Φάση η οποία όμως δεν φέρνει τελική στον στόχο. Και ενώ ο ίδιος ο Χρήστος Ευαγγέλου δημιούργησε. Έχει φύγει ποδοσφαιριστής που αγωνίζεται στο κέντρο της άμυνας, συνεπώς κάποιος θα πάει να αγωνιστεί εκεί. Ετοιμάζει αμέσως αλλαγή. Το κέρδος είναι για ανόρθωση με την πάσα προς το μέρος του Ξίδια. Ο Ξίδιας δεν μπόρεσε να περάσει τον προσωπικό του αντίπαλο και η Ομόνοια τώρα θέλει να